Κύριος Στοχατζόπουλος. Ακριβώς έλεγα, πως αυτά βέβαια πάντοτε προκύπτουν μέσα από τα προσωπικά του ημερολόγια και τις σημειώσεις και βέβαια για αυτά θα κληθεί όσα έχουν ποινικό ενδιαφέρον, θα κληθεί ο κύριος Στοχατζόπουλος στη συμπληρωματική του απολογία να δώσει εξηγήσεις. Για να δούμε λίγο τις δραστηριότητες που πάντοτε σύμφωνα με τις σημειώσεις του προκύπτουν ότι είχε βάλει στα σκαριά. Φαίνεται να συμμετέχει σε μια εταιρεία επιχείρησης ψυχαγωγίας μέσω ενός ιδιωτικού συμφωνητικού. Φαίνεται να ενδιαφέρεται για ένα ακίνητο 8 ορόφων στον Πειραιά. Ενώ έχει στις σημειώσεις του βρέθηκε ένα εκτυπωμένο κείμενο με τίτλο «Σε Μαραθώνα και Πεντέλη, η πρώτη δασική χάρτες της Αττικής». Επίσης, υπάρχει πάλι εκτυπωμένο από το διαδίκτυο, μια σύμβαση μίσθωσης παραχώρησης χρήσης και εκμετάλλευσης του καταφυγίου τουριστικών σκαφών Βαθέως Μεγανησίου Λευκάδας. Είδαμε το ενδιαφέρον για το ακίνητο στο Βερολίνο. Επίσης, βλέπουμε.